Βρισκόμαστε λίγες μέρες μετά τη μεταφορά των ολιγαρχικών στο νησί μπροστά από το Ειραίο. Οι δημοκρατικοί νομίζουν ότι είναι κυρίαρχοι του πολιτικού παιχνιδιού, όταν ακόμα ένα πρωτόγνωρο γεγονός ξεσπά. Ενώ η πόλη δεν έχει συνέλθει, 53 πελοποννησιακά πλοία φτάνουν από την Κιλίνη. Αγκυροβολούν στα Σίβωτα και την Αυγή πραγματοποιούν ευνηδιαστική επίθεση, πιάνοντας τους δημοκρατικούς απροετοίμαστους. Οι Κερκυραίοι δημοκρατικοί πανικοβάλλονται, καθώς η επίθεση είναι ευνηδιαστική. Ετοιμάζουν 60 πλοία, με μεικτό πλήρωμα. Οι ολιγαρχικοί πρώην εχθροί επιστρατεύονται για την προστασία του νησιού. Η συμπεριφορά τους κατά τη διάρκεια της ναυμαχίας είναι επίφοβη, αλλά δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Βγαίνουν στη θάλασσα άτακτα, χωρίς σχέδιο, ενώ οι Αθηναίοι συμμάχοι τους, με αρχηγό τον Οικόστρατο, τους προτρέπουν να καθυστερήσουν την εμφάνισή τους, αφού μπορούν αυτοί να παραταχθούν πρώτοι μπροστά στον εχθρό. Πελοποννήσιοι βλέπουν την αταξία. 20 πλοία ορμούν στους Κερκυραίους, τα υπόλοιπα στους Αθηναίους συμμάχους τους. Μια κρίσιμη ναυμαχία αρχίζει.